κλαρίνο, το βιόλι, τα αδέρφια μας να πούμε. Αγαπητοί ακροατές, είστε συντονισμένοι στο ραδιοφωνικό σταθμό Αργυροκάστρου στα 102,5 FM. Να πούμε κι όλοι στον χώρο να πούμε, στη για μας να τα πιούμε. Καλώς ήρθατε στο πανηγύρι της παράδοσης. Όλοι στον χώρο να πούμε, κι όλοι στον χώρο να πούμε, στη για μας να τα πιούμε. Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Είστε συντονισμένοι στο ραδιοφωνικό σταθμό Αργυροκάστρου στα 102,5 FM και στην ελληνική ενημερωτική ψυχαγωγική εκπομπή. Είστε συντονισμένοι στο πανηγύρι της παράδοσης εδώ καθημερινά και τα Σαββατοκύριακα από τις 6 μέχρι τις 8 παρέα με τα θάνατα υπηρεώτικα τραγούδια, με τα πολυφωνικά μας τραγούδια και με τους κλαρινοπαίκτες μας που είναι σημαντικό κομμάτι της δικής μας της πλούσιας πολιτιστικής παράδοσης. Μια θερμή καλησπέρα σε όλους εσάς που με ακούτε στο όνομα Αργυροκάστρου και ευρύτερα. Μια θερμή καλησπέρα σε όλους εσάς που ακούτε αυτή την εκπομπή μέσω της πλατφόρμας της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης Αλβανίας ή της Ρεντεσιό.
Μια θερμή καλησπέρα και σε όλους εσάς, φίλες και φίλοι, που κάνετε τον κόπο να ανοίξετε τώρα το κινητό σας ή οτιδήποτε άλλο και να παρακολουθήσετε διαδικτυακά μέσω του διαδικτύου του Facebook την εκπομπή αυτή. Σήμερα είναι Δευτέρα. Καλή εβδομάδα, είπαμε και χτες, να πούμε και σήμερα. Καλή εβδομάδα λοιπόν σε όλους. Μια θερμή καλησπέρα και χρόνια και καλή εβδομάδα σε όλους εσάς που παρακολουθείτε αυτή την εκπομπή. Σήμερα είναι Δευτέρα, Δευτέρα 28 Φεβρουαρίου, τελευταία μέρα. Λοιπόν, αύριο έχουμε και νέο μήνα, να πούμε και καλό μήνα και από σήμερα. Από τον αρχαιό μέχρι σήμερα έχουν περάσει 59 ημέρες. Ο ήλιος ανέτειλε στις 5 και 56 πρώτα λεπτά και έδισε στις 17 και 18 πρώτα λεπτά. Σήμερα γιορτάζουν Κύρα και Κυράνα. Εμείς ευχόμαστε να χαίρουν το όνομά τους, αν κάποια έχει αυτό το όνομα. Σήμερα Παγκόσμια ημέρα σπάνιων παθήσεων, ημέρα της Καλιβάλας στη Φιλανδία, όπου γιορτάζεται η μέρα του φιλανδικού πολιτισμού. Η μέρα της Ανδαλουσίας, η περιοχή αυτή της Ισπανίας γιορτάζει το καθεστώς αυτονομίας που απολαμβάνει εντός της Ισπανίας με το δημοψήφισμα της 28ης Φεβρουαρίου του 1980. Αυτά για τη σημερινή ημέρα, φίλες και φίλοι. Μετά το πρώτο πολυφωνικό τραγούδι από τα Δελβινιώτικα, και αφού πούμε μια θερμή καλησπέρα στο φίλο μας τον Χρήστο του Σοκολάκη, που μας καλησπερίζει και μας εύχεται καλή εβδομάδα, εμείς συνεχίζουμε. Καλή ακρόαση σε όλους. Zile meni
καλησπέρα στο φίλο μας τον Χρήστο τον Νίκα και στον ανταποκριτή μας, με τον οποίο θα συνδεθούμε στη διάρκεια της εκπομπής, να δούμε αν υπάρχει κανένα νέο από τη Δερόπολη, ο οποίος ζητάει και ένα τραγουδί του Κώστα του Τζίμα, λέει, για τη Δερόπολη. Όμως εμείς αποφεύγουμε να βάλουμε τραγούδια από Ελλαδίτες, από εκεί τραγουδιστές, διότι δεν γνωρίζουμε ποια έχουν και ποια δεν έχουν πνευματικά δικαιώματα, διότι αυτό δεν φαίνεται στο YouTube. Οπότε διστάζουμε να βάλουμε τέτοια τραγούδια, διότι μετά δεν μπορούμε να ανεβάσουμε την εκπομπή στο YouTube μετά την ολοκλήρωσή της, για να μπορέσουν να την παρακολουθήσουν όσοι δεν μπορούν να μας παρακολουθούν τώρα απευθείας διαδικτυακά. Θα συνεχίσουμε εμείς, φίλες και φίλοι, το πρόγραμμά μας με τον Παντελή τον ένας πες ο άλλος, άναψε καβγάς μεγάλος. Η ζηλάρα τη μουρμούρα κι ο ζηλάρης τη μαγούρα, τα μυαλά τους έχουν χάσει, τρέλα που τους έχει πιάσει. Ο ζηλάρης υποτεύει και συνομιλίες κλέβει, σκέφτεται για τη ζηλάρα
Σαββάτο, αυτά τα μάτια δήμα από την Άννα την Κάτση, φίλες και φίλοι, να δούμε τα σημαντικότερα γεγονότα που συνέβησαν στην Ελλάδα και στον κόσμο, σαν σήμερα 28 Φεβρουαρίου. Σαν σήμερα το 1770, ο Θεόδωρος Ορλόφ καταπιέει στη Μάνη και παρακινεί τους κατοίκους της να εξεγερθούν κατά των Τούρκων. Τα Ορλοφικά, όπως λέγονται διαφορετικά, σαν σήμερα το 1826, οι Τουρκοαιγύπτιοι κυριεύουν τα νησάκια Ντόλμα και Πόρο στη λιμνοθάλασσα του Μεσολογγίου και αναγκάζουν τη φρουρά του Ανατολικού να εγκαταλείψει τις θέσεις της. Κάθε επικοινωνία της πολιορκημένης πόλης με τον έξω κόσμο είναι πια αδύνατη. Σαν σήμερα το 1854 ιδρύεται το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής με κύριο στόχο την κατάργηση της δουλείας. Σαν σήμερα το 1943 οι χίστες Άλπιγγες απαγγέλει ο Άγγελος Σικελιανός στην κηδεία του σπουδαίου Έλληνα ποιητή Κωστή Παλαμά στο πρώτο νεκροταφείο, η οποία εξελίσσεται στην κορυφαία ίσως αντιστασιακή εκδήλωση κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής με τη συμμετοχή χιλιάδου κόσμου. Σαν σήμερα το 1959 η Ελληνική Βουλή απορρίπτει με ψήφους 171-117 την πρόταση δυσπιστίας κατά της κυβέρνησης του Κωνσταντίνου Καραμανλή, που υπέγραψε τις συμφωνίες Ζηρίχης και Λονδίνου για το Κυπριακό, δηλώνοντας ότι πρόκειται για τα ευχηρεστέρας ημέρας της ζωής μου. Οι βουλευτές της ΕΡΕ χειροκροτούν, ενώ ο Σοφοκλής Βενιζέλος αποχωρεί κραυγάζοντας «Ζήτω η Ένωση». Σαν σήμερα το 1991 τερματίζεται ο πόλεμος του κόλπου, καθώς οι Ιρακινοί στρατιώτες και σύμμαχοι διατάσσονται να σταματήσουν τις επιθέσεις. Αυτά τα σημαντικότερα γεγονότα, φίλες και φίλοι, και εμείς θα συνεχίσουμε με ένα πολυφωνικό τραγούδι της δεκαετίας του 80 από τον πολυφωνικό όμιλο ο Γυναικών Σωτήρας. Τρέχουν οι βρύσες, τρέχουν τα νερά, τρέχουν οι βρύσες, τρέχουν τα παιδιά να ειδούν την ύφη, τρέχουν τα παιδιά να ειδούν την ύφη, νύφη τι φέρες της πεθεράς σου, νύφη τι φέρες της πεθεράς σου. Τρία χρυσά γαρίφα μας ένα ζηλενιώτας, τρία χρυσά γαρίφα μας ένα ζηλενιώτας, τα ντρώενο που έγινε ένας πρισίνα γεράσει, τα ντρώενο που έγινε ένας πρισίνα γεράσει, ασπρίσε μωρίνη φύ μου κι ασπρινή φορέσα σου, να ασπρίσε μωρίνη φύ μου κι ασπρινή φορέσα σου, κι άσπρα λόδια πιτρώσαν απ' τη μερματίσα σου, κι άσπρα λόδια πιτρώσαν απ' τη μερματίσα σου. Άντεβα το κοκκίνο φουστάνι Κωνσταντίνα μου, έλα πάμε για Συριάννη, έλα βρε την άμμο.
σε τα μάλα μοιραία Κωνσταντίνα μου που σε κάνουν πιο ωραία έλα βρεντίνα μου. Εσύ πως ερεμείς το χώρο αν δεν όμορφα παλικάρωνε. Εσύ πως ερεμείς το χώρο αν δεν όμορφα παλικάρωνε. Άντε και πας μπροστά να παδάλα αν δεν όμορφα παλικάρακι και πας μπροστά να παδάλα αν δεν όμορφα παλικάρακι. Σαν πας κατά το Δελβίνο αν δεν όμορφα παλικάρωσα. Πας κατά το Δελβίνο αν δεν όμορφα παλικάρω. Άντε κατά το Δελβίνακι αν δεν όμορφα παλικάρακι κατά το Δελβίνακι αν δεν όμορφα παλικάρακι. Και μετά τον Χρήστο Τετσουλιώτη πάμε στον Σπύρο τον Καλόγλιο. Καρύφωλια πολύ μικρή με το μορφό σου χρώμα σίδα και ζαλίστηκα στο νου μου σε έχω ακόμα. Άσε με λίγο να σ' αγγίξω το μικρό
ζέστη να βάζεις στο καρπό σου. Εικόνα σε έχω ματιά μου, εικόνα στο πλευρό μου, σαν τον τυρογλυκό περνάς πάντα απ' το μυαλό μου. Εικόνα σε έχω ματιά μου, εικόνα στο πλευρό μου, σαν τον τυρογλυκό περνάς πάντα απ' το μυαλό μου. Πολύ σε αγαπάω, θυμάμαι μόνο τα φύλλα, τα άλλα τα ξεχνάω. Για τα φιλό μου κοκκίνο, πολύ σε αγαπάω, θυμάμαι μόνο τα φύλλα, τα άλλα τα ξεχνάω. Τα μάτια σου τα πρασίνα, σαν με κοιτάζουν λιώνω. Όταν αυτά δακρύζουνε, σπαράζω απ' το πόνο. Τα μάτια σου τα πρασίνα, σαν με κοιτάζουν λιώνω. Όταν αυτά δακρύζουνε, σπαράζω απ' το πόνο. Πολύ σε αγαπάω, θυμάμαι μόνο τα φύλλα, τα άλλα τα ξεχνάω. Για τα φιλό μου κοκκίνο, πολύ σε αγαπάω, θυμάμαι μόνο τα φύλλα, τα άλλα τα ξεχνάω. Σαν Παναγιά σε προσκύνω και σένα θέλω μόνο. Το μπουκί μου σε αγάπω,
λιώνω για σένα λόγωνο, σαν πάντα για σε προσκύνω, εσένα θέλω μόνο, μπουμπούκι μου σε αγαπώ, λιώνω για σένα λόγωνο. Πολύ σε αγαπάω, θυμάμαι μόνο τα φύλλα, τα άλλα τα ξεχνάω. Για τα φιλό μου κοκκίνο, πολύ σε αγαπάω, θυμάμαι μόνο τα φύλλα, τα άλλα τα ξεχνάω. Σε αγαπάω, θυμάμαι μόνο τα φύλλα, τα άλλα τα ξεχνάω. Για τα φιλό μου κοκκίνο, πολύ σε αγαπάω, θυμάμαι μόνο τα φύλλα. Αυτά από τον Κωνσταντίνο τον Καλόγερο, φίλες και φίλοι. Όλοι είμαστε ανήσυχοι για τα γεγονότα στην Ουκρανία. Όλοι επιθυμούμε να τελειώσει κάποτε αυτός ο πόλεμος. Τηλεφωνική επικοινωνία είχε ο πρόεδρος της Ρωσίας Βλαντιμίρ Πούτιν με τον Γάλλο πρόεδρο τον Εμμανουέλ τον Μακρόν, κατά τη διάρκεια, αφού ξέρουμε όλοι ότι συνεχίζονται οι συνομιλίες μεταξύ δύο αντιπροσωπιών της Ουκρανίας και της Ρωσίας. Ο πρόεδρος Μακρόν ζήτησε κατά διάρκεια των συνομιλιών που γίνονται τώρα άμεση διακοπή όλων των τρία πράγματα ζήτησε από τον Πούτιν: άμεση διακοπή όλων των επιθέσεων κατά πολιτών, προστασία των αστικών υποδομών, εξασφάλιση των ειδικών αξώνων, πρωτίστως δε εκείνων που βρίσκονται νοτίως του Κιέβου. Αυτά τα τρία, όπως δήλωσε, είναι διατεθειμένος ο κύριος Πούτιν να σεβαστεί τους τρεις αυτούς όρους, ενώ από τη μεριά του έθεσε αυτός τρεις όρους. Οι τρεις όροι της Ρωσίας είναι η αναγνώριση της ρωσικής κυριαρχίας στην Κριμαία, η αποστρατικοποίηση και εξάλληψη των Ναζί στην Ουκρανία και το τρίτο, ουδέτερο καθεστώς στο Κίεβο. 3 με 3 δηλαδή, ισοπαλία δηλαδή όσον αφορά τους όρους. Να δούμε τι θα συμβεί κατά τη διάρκεια των συνομιλιών. Εμείς θα συνεχίσουμε, φίλες και φίλοι, αφού ευχηθούμε να πάρει τέλος αυτός ο πόλεμος, να συνεχίσουμε ένα πολυφωνικό τραγούδι από την Ένωση Βούθροτου. Έχουμε μια έννοια παράδοση στο πολυφωνικό τραγούδι. Δεν θα μπορούσαμε να το παραλείψουμε από το ερώτημα, παρακαλώ. Χρόνια και χρόνια
Αυτά λοιπόν από την Ένωση Βυθρωτού, το πολυφωνικό τραγούδι, φίλες και φίλοι, ενώ εμείς συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας μέχρι τις 8 η ώρα. Είμαστε εδώ. Όσοι δεν μπορείτε να παρακολουθήσετε ζωντανά αυτή την εκπομπή, μπορείτε να την παρακολουθήσετε μισή ώρα, μία ώρα το αργότερο μετά την ολοκληρωσή της στο YouTube, αν ψάξετε το κανάλι περπατώντας στον τόπο μας. Αυτός είναι ο λόγος που δεν μπορούμε να εκπληρώσουμε και τις επιθυμίες σας, φίλες και φίλοι, για διάφορα τραγούδια, διότι θα πρέπει να τα ψάξουμε στο YouTube και δεν ξέρουμε αυτά αν έχουν ή δεν έχουν πνευματικά δικαιώματα. Και αν τυχόν και έχουν έστω και ένα τραγούδι πνευματικά δικαιώματα, τότε δεν μπορεί να ανέβει εκπομπή στο YouTube και να την παρακολουθήσετε όλοι εσείς, φίλες και φίλοι, που δεν μπορείτε να την παρακολουθήσετε ζωντανά. Εμείς συνεχίζουμε πάντως. Ξέρουμε ότι οι δικοί μας, τουλάχιστον από εδώ, οι τραγουδιστές, με ελάχιστες εξαιρέσεις, δεν έχουν πνευματικά δικαιώματα στα τραγούδια τους. Santos για την Ακότσα. Με όλα αυτά που γίνονται στην Ουκρανία, φίλες και φίλοι, μας έκαναν να λησμονήσουμε και τον κορονοϊό. Όμως ο κορονοϊός υπάρχει ακόμη, παρόλο που τα κρούσματα είναι λιγότερα και τα συμπτώματα από τον κορονοϊό είναι πιο ήπια. Παρόλα αυτά υπάρχει όμως. Το Φεβρουάριο στο Αργυρόκοστο υπήρξαν 370 θετικά κρούσματα κορονοϊού. Ήταν 4 φορές λιγότερα από τον Γενάρη. Αρκετά χαμηλό
ο αριθμός των κρουσμάτων. Παρ' όλα αυτά όμως οι γιατροί κάνουν έκκληση ούτως ώστε οι κάτοικοι εδώ από τα 18 χρόνια και άνω να κάνουν και τη δεύτερη δόση, γιατί είναι πολλοί που δεν έχουν κάνει ακόμα και τη δεύτερη δόση του εμβολίου κατά του κορονοϊού. Συνεχίζουμε εμείς με την Ελιανίτη Δήμου. Ελιανίτη Δήμου λοιπόν, και γυναίκες μη μαλώνετε. Ξένα φίλες και φίλοι, και είναι ο Σπύρος ο Βράχος.
την Ειρήνη Κιώτη. Εσύ που σέρνεις το χώρο, όμορφο παλικάρο, εσύ που σέρνεις το χώρο, όμορφο παλικάρο. Και πας μπροστά από τα άλλα, όμορφο παλικαράκι. Και πας μπροστά από τα άλλα, όμορφο παλικαράκι. Σαν πας κατά το Δελβίνο, όμορφο παλικάρο. Σαν πας κατά το Δελβίνο, όμορφο παλικάρο. Κατά το Δελβινάκι, όμορφο παλικαράκι. Κατά το Δελβινάκι, όμορφο παλικαράκι. Να δεις τις Δελβινιώτισσες, όμορφο παλικάρο. Να δεις τις Δελβινιώτισσες, όμορφο παλικάρο. Τις Δελβινιώτοπούλες, όμορφο παλικαράκι. Τις Δελβινιώτοπούλες, όμορφο παλικαράκι. Αυτά από την Ειρήνη τη Γιώτη, φίλες και φίλοι. Να πάμε τώρα στη Δερόπολη να δούμε τι νέα υπάρχουν από εκεί. Έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον ανταποκριτή μας στη Δερόπολη, τον Χρήστο Τονίκα. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα Δημήτρη, καλησπέρα αγαπητοί ακροατές. Προβλήματα υπήρξαν στα ορεινά χωριά της Δρόπολης από τις τελευταίες βροχοπτώσεις, καθολιστήσεις κτλ. Πού υπήρξαν καθολιστήσεις, Χρήστο? Στα ορεινά χωριά της Δρόπολης, Δημήτρη, Σαλιόκλης, Χάρη και Λεωνέρη. Μάλιστα. Όπου εμπόδισαν τους κατοίκους να κυκλοφορήσουν ελεύθερα. Ο Δήμος της Δρόπολης, οι υπηρεσίες του Δήμου μας ήταν άμεσες και έτσι αποκαταστήθηκαν πλήρως οι ζημιές. Μάλιστα. Υπάρχει κανένα άλλο νέο από το... Ναι, δεν υπήρξαν σοβαρά προβλήματα λοιπόν?
Σοβαρά προβλήματα όχι, Δημήτρη, ίσα καν 2-3 ώρες αποκλωβίστηκαν οι κάτοικοι, να το θεωρήσουμε έτσι, ότι αποκλωβίστηκαν οι κάτοικοι και ήταν άμεση η παρέμβαση του Δήμου μας, όπου αποκαταστήθηκαν πλήρως οι ζημιές. Είχαμε μία μικρή εκδήλωση σήμερα στο Δήμο Δρόπολης για την πρωτοχρονιάτικη πίτα, όπου υπό την παρουσία του Πάτερ Ιωάννη πραγματοποιήθηκε η κοπή πίτας. Και ευχήθηκε στο Δήμαρχό μας καλές επιτυχίες και χαρούμενο το νέο έτος για το 2022 μιλάμε. Και το ευχήθηκε κάθε υπόσχεση που έδωσε σε εμάς τους κατοίκους της Δρόπολης να γίνουν πραγματικότητα. Ωραία. Ευχαριστώ. Υπάρχει κάτι άλλο? Όχι, Δημήτρη, αυτά. Τότε καλό βράδυ, Χρήστο. Λοιπόν, αυτά από τη Δρόπολη. Εμείς θα συνεχίσουμε, φίλες και φίλοι, το πρόγραμμά μας με ένα πολυφωνικό τραγούδι από τις δεκαετίες του 80 τώρα, από το Βρώμερο.
Λοιπόν, αυτά και από τον πολυφωνικό όμιλο του χωριού Βρωμερό της δεκαετίας του 80, φίλες και φίλοι. Εμείς θα συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας με την Ευγενία Τσάκα Πυραλή και είναι η φωτιά του έρωτα. Να πούμε και μια θερμή καλησπέρα στο φίλο μας τον Διονύση τον Γκρέμο που μας καλησπερίζει και καλησπερίζει όλη την παρά και μας εύχεται καλή εβδομάδα. Άναψε βόλες η καρδιά, όψε σε να γλέντι, όταν εχόρεψε μπροστά ένας ψηλός λεβέντης. Αυτή η φωτιά με δάκρυα μόνο μπορεί να σβήσει, είναι η φωτιά του έρωτα και λίγη το έχω ζήσει. Τόση μεγάλη πυρκαγιά δεν είδα τόσα χρόνια, με χείλα πυροσβεστικά κι αυτή να καίει ακόμα. Αυτή η φωτιά με δάκρυα μόνο μπορεί να σβήσει, είναι η φωτιά του έρωτα και λίγοι το έχουν ζήσει. Όσο νερό να ρίξετε σε μια καρδιά που καίει, ποτέ δεν θα τη σβήσετε όσο πολύ κι αν φταίει. Αυτή η φωτιά με δάκρυα μόνο μπορεί να σβήσει, είναι η φωτιά του έρωτα και λίγοι το έχουν ζήσει. Αυτά λοιπόν φίλες και φίλοι, ενώ εμείς να πούμε ότι το περασμένο Σάββατο ο Άγιος Κοσμάς, ο σύλλογος αυτός από της Λιβαδιάς, όχι μόνο της Λιβαδιάς αλλά του Δήμου Φοινικαίων, έκοψε την πρωτοχρονιάτικη πίτα στη Λιβαδιά. Είναι ένας σύλλογος ο οποίος εκτός από την πολιτιστική δραστηριότητα κάνει και φιλανθρωπικό έργο και μάλιστα τα χρήματα που συγκεντρώθηκαν από την εκδήλωση αυτή, από την κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας, θα διατεθούν για αυτό το σκοπό. Εμείς έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής την πρόεδρο του συλλόγου αυτού, την Ανέτα τη Γκούδο. Καλησπέρα Ανέτα.
Καλησπέρα Δημήτρη, καλησπέρα και στους ακροατές σας. Για πείτε μας λίγο, ναι, για πες μας λίγο για την εκδήλωση αυτή και για το σύλλογό σας. Το Σάββατο το βράδυ κόψαμε την πρωτοχρονιάτικη πίτα ως καθιερωμένη γιορτή πλέον μετά από 2 χρόνια βασικά με το... Λόγω του κορονοϊού, ναι. Λόγω του κορονοϊού είναι λίγο πολύ δύσκολη η κατάσταση τώρα, αλλά αποφασίσαμε να δώσουμε λίγο ζωντάνια. Και πραγματοποιήθηκε το Σάββατο το βράδυ παρουσία του εδεσιμολογίου του Πάτερ Κοσμά, ο οποίος ευλογήσε τη Βασιλόπιτα. Μας θύμισαν με την παρουσία του ο βουλευτής Νίκος Κούρης και ο δήμαρχος Φοινικαίων, Χρήστος Κρίτσος. Τα χορευτικά συγκροτήματα των παιδιών με την παρουσία τους επιβεβαίωσαν τα παραπάνω όπως σας είπα. Μάλιστα, όπως προείπα ότι εσείς κάνετε και ένα φιλανθρωπικό έργο ως σύλλογος. Ποιο είναι αυτό το φιλανθρωπικό έργο? Όπως γνωρίζετε προσπαθούμε να βοηθήσουμε οικογένειες οι οποίες το έχουν ανάγκη και είπατε και προείτερα ότι τα έσοδα εκείνης της βραδιάς θα διαμεθούν σε οικογένειες τις οποίες έχουν ανάγκη και έχουμε συγκεκριμένα μετά την οικογένεια του Κώσταρη που βοηθήσαμε που φτιάξαμε το σπίτι. Είναι άλλη μια οικογένεια στο χωριό Γράδα με 2 παιδιά τα οποία έχουν μεγάλη ανάγκη και θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε αυτούς τώρα στη συνέχεια. Μάλιστα, όσον αφορά τα πολιτιστικά, Ανέτα, τι γίνεται, συνεχίζετε τα πολιτιστικά τώρα μπαίνουμε στην καθημερινότητά μας, ξεκινάμε τις πρόβες, θα ετοιμαστούμε για τη μεγάλη γιορτή του φεστιβάλ που έχουμε τον Αύγουστο και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Ευελπιστούμε να φύγει αυτή η κατάσταση για να επανέλθουμε στην καθημερινότητα. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία στο έργο σας, τόσο στο πολιτιστικό όσο και στο φιλανθρωπικό, Ανέτα. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά, καλή νύχτα. Λοιπόν, αυτά από την πρόεδρο του Συλλόγου Άγιος Κοσμάς, φίλες και φίλοι. Ενώ εμείς θα συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας με τον Γιώργο τον Νίκου και λίγο χρόνια από το χωριό. Λοιπόν, λίγο χρόνια από τα χωριά μας, ο Γιώργος Νίκου, φίλες και φίλοι. στρέμει και το χέρι, κατέβασε την ταμιτσάνα, έχω στην καρδιά μαχαίρι. Χωρίς άνθρωπο
τον άγκο μαχάς παλεύεις κουρασμένη. Συνεχίσαμε φίλες και φίλοι με ένα ακόμη πολυφωνικό τραγούδι. Θα πάμε λιγάκι πιο πέρα από την Κακαβιά, στα κτίσματα ή την Αρίνιστα όπως την ξέρουν οι πάλι, στο πολυφωνικό όμιλο του χωριού αυτού. Ο τύπο, μωρέ τύπο, όταν δεν έζηλεψα, τίποτα δεν έζηλεψα στον απάνω κόσμο. Την πόρτα δεν εκλείδεψα λοιπόν και πολυφωνικός όμιλος κτισμάτων. Όχι το αμόρε το άλογο το γρήγορο, το άλογο το γρήγορο και τάξω το ζευγάρι, και τάξω το ζευγάρι. Όχι και τι μωρέ και τι γυναίκα την καλή, και τη γυναίκα την καλή που να τιμάει τον άντρα, που να τιμάει τον άντρα. Όι νόπου μωρέ νόπου, τον που ισκονέται, νόπου τον που ισκονέται κι όπου τον βλέπεις τρώνει, κι όπου τον βλέπεις τρώνει. Ω νύταν μωρέ νύταν, αδερφιά καρδιακά, ήταν αδερφιά καρδιακά, δυο πόλια αγαπημένα, δυο πόλια αγαπημένα. Ωχ νάγα μωρέ νάγα, απίσω μικρότερος, αγαπήσω μικρότερος του μέγα τη γυναίκα, του μέγα τη γυναίκα. Ωι νύφη, μωρέ νύφη, είναι εγώ σε αγαπώ, νύφη εγώ σε αγαπώ και θέλω να σε πάρω, και θέλω να σε πάρω. Ωχ νέσι, μωρέ νέσι, με θέλει μια και δυο, εσάν με θέλει μια και δυο, εγώ σε θέλω δέκα, εγώ σε θέλω δέκα. Ο σκότω, μωρέ σκότω, στον αδερφούλη σου, σκότω στον αδερφούλη σου, και εσύ να με κερδέσεις, και εσύ να με κερδέσεις. Ωχ τία, μωρέ τία, αφορμή για να του βρω, τι αφορμή για να του
το σκοτώσω, νύφη να το σκοτώσω. Ωχ πάτε, μωρέ πατέρα σας αφήσε, πατέρα σας αφήσε να μπέλια και χωράδια, να μπέλια και χωράδια. Ωχ σύρτε, μωρέ σύρτε, να τα μοιράσετε, σύρτε να τα μοιράσετε και εκεί να σκοτωθείτε, και εκεί να σκοτωθείτε. Λοιπόν, από τον πολυφωνικό όμιλο του χωριού Κτίσματα, των κτισμάτων φίλες και φίλοι, να πούμε ότι και ο Σύλλογος Γυναικών της Εθνικής Ελληνικής Μειονότητας Αιγαίων 40 διοργάνωσε χθες στα Εξαμήλια δραστηριότητα προβολής της λαογραφίας αλλά και των παραδοσιακών μαγειρεμάτων της Εθνικής Ελληνικής Μειονότητας διάφορων περιοχών. Η πρόεδρος του συλλόγου αυτού, Χριστίνα Νάτσιο, μίλησε στη δημόσια ραδιοτηλεόραση Αλβανίας και στον συνάδελφο, τον Χριστάκη Τοντζά, που μπορείτε να παρακολουθήσετε όταν θα παρακολουθήσετε την εκπομπή 60 λεπτά με τους Έλληνες. Θα και από τις Σύλλογο Γυναικών των Αγίων 40 και εμείς θα συνεχίσουμε, φίλες και φίλοι, με το Βαγγέλη τον Άγγελη.
μόσχο στα φύλλο. Στη σκάλα πανεβαίνεις κυρά μου και στα σκαλώματα όλο ναζά μου κάνεις κυρά μου κι όλο καμώματα. Της άνοιξης το τριανταφύλλο. Αλέξανδρος Μαγκλάρας και Σταφύλη, Μοσκοσταθμό. Εσύ είσαι το σταφύλι κυρά μου κι εγώ το τσαλαμπούρο. Φύλλα με εσύ στα χείλη κυρά μου κι εγώ στο μαγούλο. Στη γλάστρα σου η ματζουράνα σου. Στη σκάλα πανεβαίνεις κυρά μου να πέφτει η κάλετσα σου. Να σκύψεις να την πάρεις κυρά μου να δω τη γάμπα σου. Οι βροχοπτώσεις του Σαββατοκύριακου, φίλες και φίλοι, προξένησε ζημιές όχι μόνο και όπως είπαμε στα οδικά δίκτυα, όχι μόνο στα ορεινά χωριά. Οι πρόσφατες βροχοπτώσεις υπήρξε πρόβλημα και στην Εθνική Οδό από το Αργυρόκαστρο προς το Τεπελένη εξαιτίας των κατολιστήσεων σε δύο σημεία στον οδικό άξονα, όπως είπαμε, Αργυρόκαστρο Τεπελένη. Εμείς θα συνεχίσουμε, φίλες και φίλοι, να χαιρετήσουμε τώρα και τους χυμαριώτες όπου και βρίσκονται με ένα πολυφωνικό τραγούδι από τη Χιμάρα. Δημητρόλα, λοιπόν, πολυφωνικός όμιλος Όμορφη Χιμάρα, για να χαιρετήσουμε όλους τους χυμαριώτες στα πάντα από της Οικουμένης. Όταν πλάι μου αράζει Δημήτρουλα μου, όταν πλάι μου αράζει Ομορφούλα μου,
σε δύο να τα πούμε, Δημήτρουα μου. Στα τσερίνι τσάμα, στο μαμορέ, στο πάτο από τη χώρα. Και ακόμα 10 λεπτά περίπου και σε φίλοι είναι ο Σωτήρης ο Κούτης στο τραγούδι. Σας παιδιά μπουλου πάσα άδες καθόντα. Μπολοι πασάδες καθόντα κι όλο μωρέ κι όλο κι αγνάντευα τον πόλεμο που κάμωρε που κάναν οι σουλώτες. Ωραία πως πολέμα για σας παιδιά, πως πολέμα
avvelena. Πως πολεμάει Τζαβέλαινα, σαν αμορέ, σαν αξιοπαλικάρι. Σέρνει τα παιδιά, σέρνει τα όλα στην πόδια. Σέρνει τα όλα στην πόδια, φούσε μωρέ, φούσε για στο ζωνάρι. Στορκίζομαι, εσένα μόνο συλλογίζομαι. Στορκίζομαι και φίλο σταυρό, εσένα μόνο πάντα θα αγαπώ. Πολύ γερό κορμί σου, στορκίζομαι βιολέτα μου, θα με πάντα μαζί σου. Στορκίζομαι, στορκίζομαι, εσένα μόνο συλλογίζομαι. Στορκίζομαι και φίλο σταυρό, εσένα μόνο πάντα θα αγαπώ. Απαρόδρομος και χωριά, θα πάρω χιλιές στραγάτες και θα έρθω φως μου να σε βρω πέρα στους φωλιάτες. Στορκίζομαι, στορκίζομαι, εσένα μόνο συλλογίζομαι. Στορκίζομαι και φίλο σταυρό, εσένα μόνο πάντα θα αγαπώ. Μετά το Χρήστο τον Αγγελή, φίλες και φίλοι, εμείς θα ολοκληρώσουμε την εκπομπή μαζί απόψε με την Έλληνα τη Μαργαρίτη και εσείς ζορίζω το λεμόνι. Ανανώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 6 και 4 το απόγευμα. Τότε να έχετε όλοι σας ένα καλό βράδυ και μια όσο πιο καλή αυριανή ημέρα. Καλό σας βράδυ.
goodbye.